Όλα όμορφα και η αταξιόν ακόμα ωραιότερα. Φόβο και οι μυρωδιές. Και οι μυρωδιές στην πράξη. Τι ωραία. Τα γαστράκια. Για να συνεχίσουμε θέλουμε τους εκπαιδευόμενους εδώ και να τους φωνάζουμε έναν έναν. Θέλουμε και τους επένους τους για να κάνουμε την απονομή των αναμνηστικών επένων συμμετοχής. Και θα παρακαλέσω τις τοπικές αρχές και τους αξιολογητές μας, ένας. Μετά. Από πού ήρθε? Δεν πήρε τα μάτια το παλιό φάλι. Έπρεπε να είναι. Είμαστε έτοιμοι? Πολύ ωραία. Να παρακαλέσω από τον οργανισμό ΠΕΖΗ, τον κύριο Δήμα, αν είναι δυνατόν να έρθει κοντά μας και συνεργαζόμενος φορέας από πολλά χρόνια στο Ecomobility, κοινωνικός φορέας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή του και να του ζητήσουμε να κάνει την απονομή στην κυρία Γιουρνάρα. Ναι. Θα μένετε όλοι εδώ, ένας. Πολύ ωραία. Επίσης, παρακαλώ πολύ την κυρία Λεμονή, ελάτε, να προετοιμαστούμε για τις απονομές και να έρθει κοντά μας ο Νικόλας Γρινιεζάκης, ο παρουσιαστής. Κυρία Λεμονή, να κάνει την απονομή. Ήσασταν εξαιρετικοί, να σας μιλήσω. Θέλω να πω το εξής, ότι ήταν ένα άρτια οργανωμένο project με μια άρτια παρουσίαση. Εμείς σαν κοινό δεν ξέφυγε καθόλου η σκέψη μας, γιατί ξέρετε, καμιά φορά άμα πηγαίνεις και παρακολουθείς κάτι, βαριέσαι, σκέφτεσαι τι θα έχεις να κάνεις αύριο. Ήθελα να πω ότι ήσασταν όλοι εξαιρετικοί. Πραγματικά το απολαύσαμε πάρα πολύ και περάστε και τα μηνύματα που είχαμε άφος όμως. Δεν φάνηκε καθόλου στο τηλεφόρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να μας καλείτε κάθε φορά. Ποιος φωτογραφίζει τις στιγμές, τις αποτυπώνει, ελάτε κοντά, έτσι. Μην τις αφήσετε, φωτογραφίσατε όλη την εκδήλωση. Βίντεο. Οκ, πολύ ωραία. Να παρακαλέσω και τον εκπρόσωπο από την Ομοσπονδία Αστικής Ποδηλασίας, μην μας φύγετε, μείνετε εδώ για την αναμνηστική φωτογραφία, κυρία Λεμονή. Μην μας φύγετε. Και να έρθει η κυρία Κυριακούλα Δημητράκα. Να είστε καλά, συγχαρητήρια και πάλι. Μένετε κοντά μας. Και τώρα, οι εκπρόσωποι από τον Δήμο, να έχουμε, παρακαλώ πολύ, ελάτε, κυρία Γεωργούλη. Ναι. Θα έρθει εκείνος, μην στεναχωριέστε. Και να έρθει κοντά μας ο κύριος Κησισιάν.
Μπράβο, συγχαρητήρια. Θέλω καταρχήν να πω συγχαρητήρια στην ομάδα. Να πω συγχαρητήρια σε αυτό το ιδιαίτερο σχολείο, που πάντα ξέρετε ότι είμαι πολύ κοντά σας και σας αγαπώ γιατί κάνετε μια διαφορετική δουλειά. Είναι δύσκολη δουλειά να δουλεύουμε και μετά να πηγαίνουμε σχολείο. Θεωρώ ότι αγγίξατε ένα θέμα της περιοχής μας, πολύ ιδιαίτερο, και είμαστε πολύ περήφανοι και είμαστε πολύ ευαίσθητοι, όλη η ομάδα του Κώστα του Ασκούνη, ότι έχουμε στην πόλη μας το Φάρο Τυφλών Ελλάδος και το ΚΕΑΤ. Είναι πολύ ευαισθητοποιημένος και ο Δήμαρχος, αλλά όλοι μαζί προσπαθούμε πάντα να διευκολύνουμε τη ζωή τους μέσα στην πόλη μας. Για μας είναι πολύ τιμητικό που είναι στην πόλη μας ο Φάρος Τυφλών Ελλάδος και το ΚΕΑΤ. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που ασχοληθήκατε με αυτό. Δεσμευόμαστε πάντα μέσω του Δημάρχου μας ότι θα είμαστε αρρωγοί σε ό,τι κάνετε κι εσείς, αλλά και σε ό,τι μας προτείνετε να μπορέσουμε να το εφαρμόσουμε. Συγχαρητήρια, κυρία Μαθιουδάκη. Εύχομαι και σανότερα και πάντα να έχετε ωραίες ομάδες και ωραίες παρουσίες και εργασίες. Μας πείτε, μείνετε κοντά μας για την τελική φωτογραφία. Όχι, μείνετε κοντά μας, θα κάνουμε μια αναμνηστική στο τέλος όλοι μαζί. Να παρακαλέσω τον κύριο Μαραγκούλη, εκπρόσωπο της Τροχέας, να έρθει για να συνεχίσουμε την απονομή και να έρθει κοντά μας η Παρασκευή Μπακ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πάλι συγχαρητήρια σε όλους για την προσπάθεια. Συγκινήθηκα, οφείλω να ομολογήσω, αν μου επιτρέπετε. Αξιέπαινοι όλοι. Το μόνο μήνυμα ως ελληνική αστυνομία που μπορούμε να δώσουμε και ως Τροχέα, τμήμα Τροχέας Καλυθέας, είναι ότι μια πραγματικότητα είναι ότι είμαστε όλοι διαφορετικοί, είναι θεμιτό αυτό, αλλά το μεγαλύτερο στοίχημα όλων και ειδικά της υπηρεσίας μας είναι να αντιμετωπιζόμαστε ως ίσοι στην κοινωνία. Και αυτό είναι το σπουδαιότερο και προσπαθούμε καθημερινά γι' αυτό, γιατί είμαστε ίσοι. Ο κύριος Στρατής Χατζηχαραλάμπους, να υποστηρίξουμε λίγο να έρθει εδώ στα σκαλοπάτια. Και να έρθει κοντά μας ο κύριος Βασίλειος Τριανταφυλλίδης. Πολύ σημαντικό, μεγάλη δουλειά που κάνετε όλη την προσπάθεια. Μπράβο, να είσαι ικανός. Πολύ ωραία. Και τώρα να παρακαλέσω τον κύριο... Η κυρία Χαλαστάνη, ναι, οκ. Ελάτε κυρία Χαλαστάνη, σωστά, παράληψή μου, παρακαλώ. Η Πηγή Φωτοπούλου. Καταρχήν συγχαρητήρια για τη συμμετοχή σας στο πρόγραμμα. Εύχομαι και σε άλλες δράσεις, πολύ δημιουργικές και με την ομάδα μαζί να μην χαθείτε. Ξέρω ότι αυτές οι ομάδες εδώ δημιουργούνται για να παράξουν κάτι καλό. Δημιουργείται με αγάπη, με συναίσθημα και θέλετε αυτό που έχετε αποτυπώσει στη δουλειά σήμερα να το δείτε να υλοποιείτε. Αυτό είναι σημαντικό. Εγώ κλήθηκα από την κυρία Μαθιουδάκη, με πολύ χαρά ήρθα στο σχολείο σας, κάποια ώρα εκπαιδευτική, μείναμε μαζί, δεν ξέρω αν με θυμάστε, μιλήσαμε για φυτέψεις, μιλήσαμε για φυτά, μιλήσαμε για τη φύση, όμως εδώ σήμερα είχατε ένα ολιστικό πρόγραμμα, ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα το οποίο μπορεί να εφαρμοστεί, το οποίο μπορεί να δημιουργηθεί και έχετε εντάξει μέσα τους ανθρώπους με προβλήματα όρασης για τους οποίους είμαστε δίπλα τους, είμαστε κοντά τους, είμαι γειτόνισσα, είμαι τα παιδιά μου στο δεύτερο γυμνάσιο, δεύτερο λύκειο που είναι ταξιακό σχολείο και δουλέψαμε για τα παιδιά τα οποία έρχονται εκεί, έχουμε δουλέψει χωρίς να το ξέρετε σίγουρα πάρετε όλοι. Εγώ θέλω να πω ότι έχετε βάλει ένα λιθαράκι σε αυτό που θα δημιουργηθεί. Το grid γίνεται
Κύριε Αντιδήμαρχε, το GRID είναι το πρόγραμμα στο οποίο αναφερθήκατε. Τα παιδιά το είχαν στη διαφάνεια ήδη, το είχαν εντάξει μέσα στα προγράμματα τα οποία θα αλλάξουν την περιοχή μας, την πόλη μας. Δεν είναι τυχαίο, όπως σας προανέφερε, ότι γίνεται σε αυτή τη γειτονιά. Και επειδή συμμετέχετε σε αυτό, συμμετέχει ο κύριος Στρατής που είναι εδώ, έχετε σίγουρα εκπρόσωπο όπου έχει σκεφτεί ακριβώς τις ανάγκες σας. Δεν θα φάω άλλο χρόνο. Ευχαριστούμε πολύ, Αντιδήμαρχε. Ξέρω ότι είσαι κοντά στην ομάδα, κοντά στα παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.